Μέρη Μιλιαρέση παραχώρησε συνέντευξη στην εκπομπή Πρωινό Σουσού, όπου μίλησε για την αποχώρηση της Ελένης Μενεγάκη από την καθημερινή τηλεόραση και το ενδεχόμενο μιας δικής της επιστροφής στη μικρή οθόνη. Η πρώην παρουσιάστρια και μοντέλο, που έγινε περισσότερο γνωστή τη δεκαετία του 90 με το Ρουκ Ζουκ, σχολίασε με αισιοδοξία την πιθανότητα επιστροφής της απόλυτης Ελληνίδας παρουσιάστριας, Ελένης Μενεγάκη. Τι αποκάλυψε η Μέρη Μιλιαρέση? Πώς γίνεται να μείνει εκτός τηλεόρασης η Ελένη Μενεγάκη? Δεν θα μείνει πολύ. Το είχε ξαναπεί και τότε είχα σχολιάσει, εντάξει, κάνει διάλειμμα, του χρόνου πάλι μέσα θα είναι. Δεν πρόκειται να σταματήσει η Ελένη, ανέφερε η Μιλιαρέση με σιγουριά. Όταν ρωτήθηκε για το Ρουκ Ζουκ και την επιτυχία του, η Μιλιαρέση εξήγησε πως ήταν αναμενόμενο το παιχνίδι να πετύχει ξανά, ήταν λογικό να πιάσει το Ρουκ Ζουκ και να πάει καλά, γιατί είναι ένα πολύ, το έχουν αναβαθμίσει, το έχουν κάνει σόου. Εμείς το κάναμε μισάωρο, μαζί με τις διαφημίσεις. Η Ζέτα το έχει κάνει δικό της. Σε άλλο σημείο της συνέντευξης, η Μιλιαρέση δεν έκρυψε την αυτοπεποίθησή της για την παρουσίαση του Ρουκ Ζουκ τότε. Ήμουν πάρα πολύ καλή. Δεν υπήρχε καμία άλλη καλύτερη από εμένα εκείνη την εποχή. Δεν με βοήθησε κανείς, δεν μου είπε ποτέ κανείς τι να πω. Ένιωθα τόσο μεγάλη αυτοπεποίθηση, ήμουν τόσο καλά σε αυτό. Όσον αφορά την αποχώρησή της από την τηλεόραση, αποκάλυψε ότι ο λόγος ήταν η γέννηση του παιδιού της και πως τη ζητούσαν επί 3 χρόνια να επιστρέψει. Αν και δεν θα ήθελε να ξανακάνει το Ρουκ Ζουκ μετά τη Ζέτα Μακρυπούλια, η ίδια δήλωσε, αν επέστρεφα τώρα, θα ήθελα να κάνω πάλι ένα παρεϊστικό τηλεπαιχνίδι.